Ο λόγος να σας υπενθυμίσω είναι πράξη. Και ο σημερινός λόγος για τα ρομπότ. Ρομπότ, η λέξη που προέκυψε από την καταναγκαστική εργασία και τους σκλάβους. Την επινόησε ένας θεατρικός συγγραφέας το 1921 που προειδοποίησε για την εξέλιξη των μηχανών και πολέμησε τον ναζισμό. I walked along, my mind was free, and not inclined romantically when suddenly I stumbled over you and fell in love. Our glances met. Ο νεαρός Ρόσουμ επινόησε έναν εργάτη με το ελάχιστο ποσό των απαιτήσεων. Έπρεπε να τον απλοποιήσει. Απέρριψε κάθε τι που δεν συνέλαβε άμεσα με την πρόοδο της εργασίας. Απέρριψε κάθε τι που κάνει τον άνθρωπο πιο πολύτιμο. Για την ακρίβεια, απέρριψε τον ίδιο τον άνθρωπο και έφτιαξε το ρομπότ. Γλυκιά μου δυσγλώρη, τα ρομπότ δεν είναι άνθρωποι. Μηχανικά είναι τελειότεροι από ό,τι είμαστε εμείς. Έχουν μια εξαιρετικά ανεπτυγμένη νοημοσύνη, αλλά δεν έχουν ψυχή. Έχεις δει ποτέ σου πως φαίνεται ένα ρομπότ από μέσα? Κάπως έτσι περιγράφει στο θεατρικό του έργο το RUR, δηλαδή Rossum's Universal Robots, παγκόσμια ρομπότ του Ρόσουμ, ο Τσέχος συγγραφέας Κάρελ Τσάπεκ, την εφεύρεση του νεαρού επιστήμονα Ρόσουμ. Ο Τσάπεκ υπήρξε ένας από τους πρώτους συγγραφείς επιστημονικής φαντασίας και στην ουσία σε αυτόν οφείλουμε τη λέξη ρομπότ που επινόησε για να περιγράψει τα τεχνητά μηχανικά όντα. Ρομπότ ή αλλιώς καταναγκαστική εργασία. Στις 25 Ιανουαρίου του 1921 ανέβηκε για πρώτη φορά το θεατρικό έργο RUR στο Εθνικό Θέατρο της Πράγας. Η λέξη ρομπότ ακούστηκε πρώτη φορά στην τότε Τσεχοσλοβακία. Το 1923 που το έργο μεταφράστηκε στα αγγλικά και σε άλλες 30 γλώσσες, ο νέος ορισμός επιβλήθηκε διεθνώς. Ποια ήταν όμως η προέλευση της λέξης που αντικατέστησε όρους όπως αυτόματο ή ανδροειδές? Τσάπεκ εμπνεύστηκε από την τσέχικη λέξη ρομπότα που σημαίνει καταναγκαστική εργασία και τους ρομπότνικ, τους σκλάβους δηλαδή που εργάζονταν καταναγκαστικά στα χωράφια των αφεντικών τους. Μπορεί η επινόηση της νέας λέξης να χρεώνεται στον Κάρελ Τσάπεκ, ωστόσο νέος όρος ήταν η ιδέα του αδελφού του συγγραφέα Τζόζεφ Τσάπεκ. Τα δύο αδέλφια από μικροί μεγάλωσαν μαζί και συνεργάστηκαν σε όλη τους τη ζωή. Ο Κάρελ ήθελε να ονομάσει τα ρομπότ Λαμπόρι, αλλά άκουσε τελικά τη συμβολή του Τζόζεφ. Στη συνέχεια, με επιστολή του στο αγγλικό λεξικό της Οξφόρδης, ξεκαθάρισε μάλλον ότι ο νέος όρος δεν ήταν ιδέα του ιδίου αλλά του αδερφού του. Στο τρίπραχτο έργο του Τσάπεκ τα ρομπότ δεν μοιάζουν με τα γνωστά σύγχρονα ρομπότ που συνήθως είναι φτιαγμένα από μέταλλο. Τα ρομπότ του Ρόσουμ, σύμφωνα με το θεατρικό έργο, κατασκευάστηκαν σε ένα εργοστάσιο και ήταν φτιαγμένα από συνθετική οργανική ύλη.
Ο επιστήμονας Ρώσουμ κατάφερε να φτιάξει τεχνητά αλλά βιώσιμα όργανα και ιστούς που έμοιαζαν πολύ με αυτούς του ανθρώπινου οργανισμού. Μπορεί ο Ρώσουμ με την εφεύρεση να ήθελε να απαλλάξει τον άνθρωπο από την χειρονακτική εργασία, αντικαθιστώντας τον με ρομπότ. Στην πορεία όμως τα πράγματα πήραν άσχημη τροχιά, καθώς ο επιστήμονας επεδίωξε το κέρδος και τα ρομπότ τελικά επαναστάτησαν. Κάθε ρομπότ έκανε τη δουλειά για 2 εργάτες και ελευθέρωνε τους ανθρώπους από έννοιες και κουραστικές ευθύνες. Αρχικά, τα ρομπότ μπορεί να έμοιαζαν χαρούμενα που βρίσκονταν υπό την δούλεψη των ανθρώπων, όμως τα όντα που δεν είχαν πάθει ούτε ιστορία ούτε ψυχή, συνειδητοποίησαν ότι ήταν ευφιέστερα και δυνατότερα από το ανθρώπινο είδος. Τα ρομπότ εξεγέρθησαν και προκάλεσαν τον αφανισμό της ανθρωπότητας, αφήνοντας μόνο έναν επιζών. Το έργο έγινε αμέσως επιτυχία και προκάλεσε έντονο προβληματισμό ως προς τη σωστή διαχείριση της τεχνολογικής εξέλιξης από την κοινωνία. Ο Τσάπεκ πάντα πίστευε πως κάποια στιγμή οι μηχανές θα αντικαταστήσουν τους ανθρώπους και πως είναι στο χέρι των ίδιων των ανθρώπων να διευθετήσουν τις επακόλουθες συνέπειες μιας ρομποτικής και τεχνολογικής έκρηξης που θα επηρέαζε την ίδια την ανθρώπινη ζωή, τη σημασία της εργασίας, αλλά και τις πιθανές περιπτώσεις απληστίας και δύναμης των μεγάλων εταιριών. Αυτό που ακούμε είναι του Phil Martin, το Mystical Funk.
Και τώρα πάμε από τον Τάλο και τη Γαλατεία στον Γκόλεμ και τα ρομπότ. Η ιδέα ενός ανθρωπόμορφου τεχνητού μηχανήματος ήταν αρκετά παλιά. Ήδη από την ελληνική μυθολογία υπάρχουν αρκετές φανταστικές ιστορίες με ανδροειδή ή ρομπότ. Ο Κάδμος, ο ιδρυτής της Θήβας, σκότωσε ένα δράκο που αποδείχθηκε πως ήταν γιος του θεού Άρη. Στη συνέχεια φύτεψε στη γη τα δόντια του δράκου και από αυτά βγήκαν οι Σπαρτοί, οι πρώτοι κάτοικοι της Θήβας. Ο Πυγμαλίων ερωτεύτηκε ένα άγαλμα της θεάς Αφροδίτης και παρακάλεσε τη θεά να του στείλει μια γυναίκα σαν το άγαλμα. Η Αφροδίτη ζωντάνεψε το άγαλμα που ονομάστηκε Γαλάτεια. Ο Τάλος όμως ήταν περισσότερο συναφής με την ιδέα ενός ρομπότ. Πρόκειται για ένα θεόρατο άνθρωπο φτιαγμένο εξ ολοκλήρου από χαλκό που σφυριλάτισε ο Ήφαιστος για να προστατέψει την Κρήτη. Ωστόσο, ο ίδιος ο Τσάπεκ ανέφερε πως πηγή έμπνευσης των δικών του ρομπότ ήταν ο εβραϊκός μύθος του Γκόλεμ που εμφανίστηκε κατά τον 16ο αιώνα στην Πράγα. Το γκόλεμ ήταν ένα ανθρωπόμορφο πλάσμα φτιαγμένο από πυλό ή λάσπη, ελεγχόταν από έναν άνθρωπο και χρησιμοποιούταν εναντίον των εχθρών. Μπορεί ο Ισαάκ Ασίμοφ να μην εντυπωσιάστηκε από τα ρομπότ Τσάπεκ και να έδωσε τη δική του εκδοχή για τα πανέξυπνα ανδροειδή, αναγνώρισε όμως πως ο συγγραφέας έθεσε τα θεμέλια της επιστημονικής φαντασίας στη λογοτεχνία. Ο πολιτικοποιημένος φιλόσοφος ήταν ο νούμερο 2 καταζητούμενος της Γκεστάπο. Ο Καρέλ Τσάπεκ έμεινε γνωστός για τη συμβολή του στην λογοτεχνία του φανταστικού, κυρίως με το θεατρικό έργο RUR.
Παρ' όλα αυτά ασχολήθηκε πολύ έντονα με τη φιλοσοφία, ενώ μέσω των πολιτικών του απόψεων άσκησε κριτική στον ολοκληρωτισμό των καθεστώτων που περιορίζαν την δημοκρατία και την ελευθερία της γνώμης. Γεννημένος στις 9 Ιανουαρίου του 1890 στο Μάλε Σβατονόβιτσε της Βοημίας, ο Κάρελ Τσάπεκ μεγάλωσε σε οικογένεια γιατρών και ανθρώπων που αγαπούσαν τις τέχνες. Μετά το γυμνάσιο, που αποφοίτησε με άρεστα, σπούδασε φιλοσοφία σε πανεπιστήμια της Πράγας, του Βερολίνου και του Παρισιού. Το 1915 απέκτησε το πτυχίο του και έκτοτε δούλευε μαζί με τον μεγαλύτερο αδελφό του που ήταν ζωγράφος και μυθιστοριογράφος. Τα δύο αδέλφια, που είχαν ανεπτυγμένο πατριωτικό πνεύμα, ήταν συντάκτες στο καλλιτεχνικό τμήμα πολλών εφημερίδων, ενώ είχαν και τη δική τους εβδομαδιαία σατιρική στήλη, μέσα από την οποία έδειχναν τη δυσφορία τους για την πολιτική γραμμή που τα ακολουθούσε εκείνα τα χρόνια η Τσεχοσλαβακία. Μπορείς να ασχοληθείς με την πολιτική και έπειτα να βαρεθείς. Μπορείς να αποσυρθείς από την πολιτική, τότε όμως θεωρείσαι δειλός ή αδιάφορος. Αν κυνηγήσεις την αληθινή πολιτική, είσαι κομματικοποιημένος. Αν κυνηγήσεις την ιδανική πολιτική, είσαι γελίος. Σε κάθε περίπτωση, θεωρείσαι απειλή για το έθνος. Παρακαλώ, κάνε την επιλογή σου. Με την άνοδο του ναζισμού τη δεκαετία του 1930, ο Τσάπεκ απέκτησε μια περισσότερο πολιτικοποιημένη χρειά και άσκησε έντονη κριτική εναντίον της δικτατορίας και του ολοκληρωτισμού. Περιμένοντας την επικείμενη εισβολή των γερμανικών δυνάμεων στην Τσεχοσλοβακία μέσα από θεατρικά έργα και άρθρα, προειδοποιούσε τους συμπατριώτες του για τον κίνδυνο της ναζιστικής Γερμανίας. Οι προσπάθειες του Τσάπεκ καταρακώθηκαν όταν η Γαλλία και η Βρετανία επέτρεψαν με την Συμφωνία του Μονάχου την κατάληψη εδαφών της Τσεχοσλοβακίας από γερμανικά στρατεύματα, προκειμένου να αποφευχθεί περαιτέρω πολεμική σύραξη. Άμεσα η Γκεστάπο κατονόμασε τον Τσάπεκ ως το νούμερο 2 καταζητούμενο εξαιτίας των απόψεών του. Ο συγγραφέας αρνήθηκε να φύγει από τη χώρα του. Η σύλληψή του ήταν βέβαιη, αλλά στις 25 Δεκεμβρίου του 1938 ο Τσάπεκ πέθανε από βαριά ίωση. Δυστυχώς ο αδερφός του δεν είχε την ίδια μοίρα, συνελήφθη, βασανίστηκε και πέθανε το 1945 στο στρατόπεδο συγκέντρωσης Μπέργεν-Μπέλσεν. Ο Τσάπεκ προτάθηκε για Νόμπελ λογοτεχνίας το 1936 και προς τιμήν του δίνεται το βραβείο Κάρελ Τσάπεκ σε συγγραφείς έργων επιστημονικής φαντασίας.